περίπτωση είτε ψυχικού είτε πνευματικού ανθρώπου που επιλέγει να αλλάξει αγάπες. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό στην πράξη, στη ζωή του, στο μέσα του? Μάλιστα. Εάν ένας άνθρωπος, οποιοσδήποτε άνθρωπος, αλλάξει αγάπες ή τακτοποιεί τις αγάπες στη ζωή του, τότε τι συμβαίνει στο μέσα του, γύρω του και στην πραγματική κατάσταση, γεγονότα της ζωής του. Εάν οι αγάπες που αλλάξει είναι εκ διαμέτρους αντίθετες, όλη τη ζωή ανατρέπεται. Φαντάσου έναν άνθρωπο που έχει κοσμική αγάπη, την αγάπη του κόσμου, την αγάπη της ζωής, την αγάπη της ύλης, την αγάπη αυτή που έχουν πολλοί άνθρωποι, του φάγομεν πίωμεν και αύριο διδάσκομεν τον εαυτό ξανά να φάει και να πιει και να φτιάχνει σπίτια και αποθήκες και ό,τι άλλο θεωρείται σε αυτόν τον κόσμο σπουδαίο. Τι στην πραγματικότητα συμβαίνει? Ανατρέπεται όλη η ζωή του. Για φαντάσου έναν τέτοιον άνθρωπο με αυτή αρχική αγάπη να συνειδητοποιήσει, να επιλέξει και να βάλει πρώτη την αγάπη του για τον Χριστό και να ακολουθήσει τους λόγους του Χριστού και θέλει να κάνει μια εντολή του Χριστού που λέει παράτησε τα όλα αυτά και αρνήσου όλα αυτά. Και ενώ έχει διδαχτεί να αγαπάει τον εαυτό του, να υποστηρίζει τον εαυτό του, να συγχωρεί τον εαυτό του και αυτός και ο εαυτός του και πρέπει να είμαστε αγαπητοί με τον εαυτό μας, συνέρχεται και ακούει την εντολή του Χριστού που λέει απαρνήσου τον εαυτό σου γιατί ο εαυτός σου δεν είναι καθαρός, απαρνήσου τον εαυτό σου γιατί είσαι λογοπάθεια, απαρνήσου τον εαυτό σου. Απαρνήσου τον εαυτό σου, απαρνήσου τις σκέψεις σου που είναι χυδαίες, είναι εκμεταλλευτικές, απαρνήσου τον εαυτό σου και αν θα σε δεχτώ, λέει ο Χριστός, πρώτα θα απαρνηθείς τον εαυτό σου για να μπορείς να με πλησιάσεις. Αμευτίας όλη τη ζωή έχει αλλάξει. Μέσα, έξω, τα γεγονότα, θα φύγει η γυναίκα, θα φύγουν τα παιδιά, θα φύγουν οι άνθρωποι γύρω, θα τον πούνε τρελό. Γιατί αυτόματα δεν κολλάνε πράγματα κοντά του. Όταν απαρνίζεται τον εαυτό, τον εγωισμό του, όταν απαρνείται τις αγάπες του, όταν απαρνείται την ύλη, όταν απαρνείται ότι ο σκοπός της ζωής είναι να φάω, να πιω, να περάσω, να είμαι εγώ και εσύ να είσαι ένα τίποτα, αυτόματα έχει αλλάξει όλο το μέσα του και το έξω του. Δηλαδή θα γίνουν συντριπτικές ανατροπές εσωτερικές, εξωτερικές, διανοητικές, συναισθηματικές, οντολογικές, σεξουαλικές, τα πάντα θα αλλάξουν και αν όντως κρατήσει την καινούργια αγάπη που επέλεξε ο άνθρωπος αυτός σε βάθος χρόνου, είτε σύντομα είτε όχι, δεν θα έχει σχέση ο άνθρωπος που θα ζει στο παρόν του με τον άνθρωπο του χτες. Λοιπόν, ένας άλλος άνθρωπος αγαπάει την πορνικότητά του και αγαπάει τη σεξουαλικότητά του σε ειδονιστικό βαθμό και αγαπάει τα ενεργειακά του και λέει και γράφει και κάνει και το σύμπαν γίνεται ας πούμε η ειδονή του. Αυτά δεν τα λέω κατακριτέα, με ρωτάς κάτι πολύ σοβαρό. Ξαφνικά μυσταγωγείται και αντιλαμβάνεται ότι σε ένα κείμενο γράφω ότι η διείσδυση του άντρα, και δεν λέω διείσδυση σωματική μόνο, η διείσδυση, το πλησίασμά του στην αγάπη, στην αγκαλιά, στον έρωτα, στο σεβασμό, στο πόσο ονειρεύεται τη γυναίκα, η διείσδυση του άντρα μέσα σε μια γυναίκα που η γυναίκα το γουστάρει, ξεπερνάει όλες τις σεξουαλικές αυτές ανάλατες ιστορίες που γίνονται εκεί έξω, σε ομαδικά, σε ατομικά, σε βιντεοσκοπικά, σε βλακίες ατέλειωτες που θίγουν την αληθινή αγάπη πλησιάσματος προς την σεξουαλικότητα. Η σεξουαλικότητα τώρα παίρνει θεραπευτικό χαρακτήρα μέσα στον άνθρωπο αυτό, παίρνει αγιαστικό χαρακτήρα, παίρνει συνάντηση, ο άνθρωπος είναι προσωπικότητα που δεν αυτοεξυπηρετείται αλλά κοινωνεί ανώτερες διαστάσεις της ζωής, δεν έχει ανατραπεί το πάνω. Μετά θα του λένε οι εραστές, η πρώτη, η δεύτερη, η τρίτη που στα χρόνια τα προηγούμενα τους υπηρετούσε, θα λέει αυτά δεν με γέμισαν. Αυτά με καίνωσαν. Σαν κοπέλα γύρισα από εδώ, γύρισα από εκεί, έφυγα από εδώ, έφυγα από εκεί, έζησα πολλούς έρωτες, πολλοί εραστές, πολλοί, αλλά στο τέλος βρέθηκα ένα άδειο πτώμα, εσωτερικά, εξωτερικά, δεν έχω τι να δώσω και τι θα γίνει τώρα αν συναντήσω
τον έρωτα που μέσα στην θεϊκή μου υπόσταση διψάω και αγαπάω. Πώς θα τιμήσω τον θεϊκό έρωτα μέσα σε ζήλια, σε κτητικότητα, σε νευροπάθεια, πώς θα τον θεώσω αυτό το πρόσωπο, είτε του αρσενικού είτε του θηλυκού, αν εγώ βγάζω όλο το χτυκιό μου πάνω του και πες ότι το σταματάει αυτό. Αν γίνει αυτό, τότε η συνάντηση είναι Θεός, τότε η συνάντηση η σεξουαλική είναι θεραπευτική, τότε η κοινωνία της παρέας, του καφέ, της βόλτας, του ονείρου, ο πόνος γίνεται μυσταγωγός μιας τρελής χαράς, και όταν λέω τρελής, λάθος η λέξη, μιας αγιαστικής ατμόσφαιρας, χωρίς αυτά τα στενά όρια που όταν ακούμε αγιότητα λέμε αχ δεν τρώω, δεν πίνω, άλλο λέω, γίνεται ζωογόνος πνοής συνάντησης. Ο άνθρωπος αλλάζει όλος. Άλλο είναι ένας περιφρονητής του ανθρώπου, ένας συχαμένος άνθρωπος. Σήμερα παγκόσμια οι πολλοί άνθρωποι πάσχουν από ένα δαιμόνιο φοβερής διαστάσεως, είναι περιφρονητές του ανθρώπου, των ανθρώπων και του εαυτού τους. Αυτός που αγαπάει τον εαυτό του και τα θέλω του και τις μικρότητες του, τι είναι, περιφρονητής της ιερότητας της ψυχής του. Αυτός λοιπόν ο περιφρονητής περιφρόνησε τόσο πολύ, τόσο έχει έβρισε κατηγορίες, τα έκανε όλα και συνειδητοποιεί ότι δεν οδηγεί πουθενά αυτός ο δρόμος. Και λέει θα ακολουθήσω τον δρόμο του Παναγόπλου, και μετά ανακαλύπτει ότι ο δρόμος του Παναγόπλου δεν είναι δικός του, είναι του Ιησού, και μετά ανακαλύπτει ότι δεν είναι του Ιησού, είναι απευθείας ο Θεός που του μιλάει, και μετά ανακαλύπτει ότι είναι η ίδια του η ψυχή, είναι εκείνο που μέσα του ζει με το καλό και τα αλλάζει αυτό. Μα μιλάς για όχι, καθολική ανατροπή της ζωής, καθολική αναγέννηση του ανθρώπου, απίστευτη ωραιότητα του ανθρώπου. Έχει φύγει από τα δεσμά της κολάσεως του εαυτού του. Έχει φύγει από τον τραγικό άνθρωπο που τον έπνιγε, που με τις σκέψεις καταστρεφόταν, με τη συνάντηση καταστρεφόταν, με τον έρωτα καταστρεφόταν, με όλα. Όλα τον πόναγαν και με όλα πόναγε. Και τώρα τι γίνεται? Με όλα έχει εξουσία να ζει και με αυτά να ζωγονεί μόνο ό,τι θέλει να πάρει. Βλέπεις, στις ανώτερες μορφές, όταν υπηρετούμε ανώτερα κάθε αγάπη, δεν υπάρχει σου επιβάλλω. Δεν υπάρχει σε αναγκάζω. Είναι ψήθυρος, είναι λεπτοπλησίασμα. Εν τέλει, αλλάζοντας τις αγάπες και αναλόγως στην αλλαγή γίνεται ολοκληρωτική ανατροπή μέσα και έξω. Τώρα εμείς μιλάμε λίγο χονδροκομμένα, μιλάμε για αγάπες που αλλάζουμε. Ένας κακός άνθρωπος αποφασίζει να είναι καλός, όλα ανατράπηκαν. Πες ότι το υποστηρίξει, το στηρίξει, είτε με την πίστη του, είτε με την κατανόηση, είτε με στάση ζωής ολόκληρη, αλλάζουν όλα. Όμως θα πω κάτι άλλο εδώ σοβαρό. Και οι πιο άγουροι άνθρωποι και οι πιο όριμοι άνθρωποι έρχονται στιγμή που δοκιμάζονται οι αγάπες της ψυχής τους. Αγαπάει κάποιος την ελευθερία. Έρχεται όμως η ζωή και τον καλεί πόσο δούλος μπορεί να γίνει. Θα παλέψει μέσα του η μία αγάπη με την άλλη και θα κυριαρχήσει αυτό που αγαπάει εντός του και όχι αυτό που λέει. Αγαπάει κάποιος το Θεό του, αγαπάει και την πίστη και τα παιδιά του και τα χρήματά του. Έρχεται όμως η ζωή. Κάποιες φορές σε όλους μας στείνει παιχνίδια η ζωή, γιατί είναι η δωρεά του Θεού ώστε ο άνθρωπος να και καθαρθεί μέσα του και να έλθει στα υψηλά και ιερά όντα. Είναι μετοχή, συμμετοχή, άγγιγμα της θεϊκής υποστάσεως όταν συμβαίνει αυτό. Και ενώ παλεύει μέσα του η αγάπη για την οικογένειά του και η αγάπη εκεί που δίνει τη λατρεία του, επιλέγει ένα από τα δύο. Πονάει, αλλά επιλέγει ένα από τα δύο. Το παιδί του κινδυνεύει, αγαπάει τα χρήματα πάρα πολύ, είναι εραστής των χρημάτων και κινδυνεύει το παιδί του στο νοσοκομείο και δίνει στο γιατρό όλα του τα χρήματα και όλο το υπόλοιπο της ζωής του για να γιατρέψει το παιδί του. Ξαφνικά υπερέχει αυτή η αγάπη. Γίνεται ένας διαγωνισμός, ένας συναγωνισμός, λέγεται η ιερή μάχη στις αγάπες της καρδιάς. Οι αγάπες μέσα μας δεν συγκρούονται με έναν τρόπο όπως τις σκέψεις, όπως στον έξω κόσμο που είναι φανερός, που ο ένας βιάζει, χτυπάει, εκμεταλλεύεται, υπονομεύει.
οι αγάπες μέσα στις καρδιές μας, στο μυαλό μας, στην ψυχή μας, στο συναίσθημά μας μάχονται λεπτός. Με ένα ιδιαίτερο τρόπο και μόνο οι βαθιά όριμοι πια τακτοποιούν υψηλές αγάπες της καρδιάς τους. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εχωικός όταν συνειδητοποιήσει και επιβάλλει πρώτη το αγάπη, την αγάπη του για τον συνάνθρωπο, όλα άλλαξαν. Αλλά θα υποστεί πόνο, θα υποστεί κόπο, αλλά και μεγάλη ευλογία και μεγάλη ευτυχία και μεγάλη ελευθερία. Οι μάχες στην αγάπη και στις αγάπες της καρδιάς του ανθρώπου φτάνει και στην πιο ιερή τράπεζα της καρδιάς των πιο προχωρημένων Αγίων. Εμείς οι χριστιανοί λέμε Χριστό το Θεό αφήνουμε τη ζωή μας. Είναι ένα ψέμα που το λέμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε πολλές φορές. Είναι μια προσευχή που τη λέμε για να μπορέσουμε να τα επιτύχουμε. Πολλές φορές το λέμε για να συνειδητοποιήσουμε ότι λέμε Χριστό το Θεό αφήνουμε τη ζωή μας, αλλά διαπιστώνουμε τρομαγμένοι κάτω από λεπτές ή μεγάλες ή άστοχες εμπειρίες της ζωής ότι δεν αφήνουμε, ενώ θέλουμε να τον αφήσουμε, στην πραγματικότητα δεν τον αφήνουμε και απλά αποδεικνύεται ότι στη ζωή μας έχουμε και το Χριστό και τη διδασκαλία του και τους Αγίους μας και τα καλά, τις καλές διδασκαλίες και έχουμε και, αλλά είναι άλλο να ζω εγώ και ο Χριστός και άλλο να ζω εγώ για τον Χριστό, να ζω εγώ για την πνευματική αρετή, να ζω εγώ πια για να είμαι εκφραστής της ζωής. Αλλάζει πάρα πολύ και αυτό απαιτεί λίγο παραπάνω δουλειά και πόνο. Ο πόνος όμως εκεί, στην ανώτερη βαθμίδα, δεν έχει καμία αξία όπως τη γνωρίζει ο κόσμος. Ο πόνος εκεί είναι μια μυστική προσευχή και έχει εξουσία αυτός ο άνθρωπος που έχει πονέσει, συνπροσευχόμενος μέσα στην ιερή και υψηλή διδασκαλία του λόγου, να βάλει βέτο προς τον Θεό, προς τις δυνάμεις της ζωής και να πει Κύριε, εγώ που πόνεσα, παρακαλώ οι πόνοι μου να γίνουν χαρά, δικαίωμα στην θεότητά σου, δικαίωμα στην απολύτρωση των πόνων της ζωής, δικαίωμα για θεραπεία κάθε ανθρώπου που αγαπάει τη ζωή και έρχεται κοντά σου. Επομένως, όταν ο άνθρωπος αλλάζει αγάπες, αλλάζουν τα πάντα. Σύμφωνα με την τάξη στις αγάπες που θα βάλει, στις τρεις πρώτες αγάπες έχουμε όλον τον άνθρωπο που θα υπάρχει μέσα, που θα εκδηλώνεται έξω και το σημαντικότερο, με βάση τις τρεις αγάπες, το απόσταγμα αυτών, την πεμπτουσία αυτών των τριών στις τρεις αγάπες δυνάμεις αυτές που αγαπάει, είτε είναι πνευματικός είτε κοσμικός, παίρνει ποιότητα ο λάτρης της ψυχής του. Με βάση τις τρεις αγάπες, ο εσωτερικός ιερέας στην τράπεζα της Αγίας ψυχής του παίρνει φως ένθεης διαστάσεως ή γίνεται ιερέας τραγικός, μικρός και πολλές φορές ξεπέφτει της ιεροσύνης του. Επομένως, όποιοι αναζητούν τα μεγάλα διδάγματα, παρακαλώ να εργαστούν ιερότατες και μεγάλες αγάπες που αυτές θα τους προάγουν στους εκφραστές της ζωής, στους τιμητές της θεότητος του Χριστού, ενός Χριστού όμως που ο άνθρωπος υπηρετεί το Χριστό και όχι ο Χριστός τον άνθρωπο. Ναι.